Αθηναίες και τους Αθηναίους για την τεράστια τιμή που μου έκαναν και ξέρω πολύ καλά την πολύ μεγάλη ευθύνη που αναλαμβάνω. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιά όλους όσους πίστεψαν στο όνειρο και μπήκανε μαζί μας σε αυτό το πανέμορφο ταξίδι. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς τους φίλους, τους συνεργάτες, την οικογένειά μου και όλους τους πολίτες που κατάφεραν το ακατόρθωτο. Πίστεψαν σε μια Αθήνα πράσινη, ασφαλή, καθαρή και δημιουργική. Στο όραμά μας πως μπορούμε να αλλάξουμε την Αθήνα και να την κάνουμε όπως την ονειρευόμαστε. Βεβαίως, οφείλω να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Ανδρουλάκη, τον πρόεδρο του Πασόκ Κινήματος Αλλαγής. Οφείλω να ευχαριστήσω το Volt, τους ανθρώπους από την οικολογία, την πολιτική οικολογία, τους ανθρώπους από δημοτικές παρατάξεις της Πράσινης Αθήνας, τους ανθρώπους από τα δικαιώματα. Οφείλω να ευχαριστήσω τον Κώσταντο Ζαχαριάδη και την Δημοτική Παράταξη Ανοιχτής Πόλης που μας στήριξαν στο δεύτερο γύρο και οφείλω να ευχαριστήσω επίσης όλους τους πολίτες οι οποίοι ήρθαν να ψηφίσουν σε αυτή την δεύτερη εκλογική διαδικασία. Και θέλω να τους δεσμευτώ για το εξής, ότι θα δώσω όλες μου τις δυνάμεις και θα είμαι δίπλα σε κάθε Αθηναία και κάθε Αθηναίο για να μπορέσουμε μαζί να κάνουμε την Αθήνα όπως μας αξίζει και όπως της αξίζει. Το πιο όμορφο ταξίδι τώρα ξεκινάει. Μαζί θα τα καταφέρουμε! Λοιπόν, πάρα πολύ χαρούμενος.